Λοιπόν, με έχει δει αυτός, οκ. Έχει σνάιπερ. Γιο. Το είδατε, έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε. Να τον δώσουμε. Καλή μας τύχη. Ο Φέρε κουβαλάει σνάιπερ. Εγώ. Το πιστεύω γιατί τον ήταν να μπαίνει σε vent. Εγώ. Δεν βλέπετε πράγματα, είστε σοβαροί. Το ότι μπήκε σε vent. Ναι, επειδή είμαι πλάμπερ. Ρε, το παιδί δεν μπορεί, θα το έχω πει. Έστω ότι είσαι πλάμπερ. Έχουμε και σνάιπερ. Αν δεν πεθάνει. Αλεκούνη ή σιγουρεύεσαι για τα μάτια σου για αυτό που είδες? Ναι, 90 κάτι τα 100. Και θα τον ψηφίσω με όλη μου την ψυχή. Είμαι πλάμπερ, σας το λέω. Δεν γίνεται. Είμαι πλάμπερ. Καλά πήγε αυτό. Ήταν πλάμπερ. Άρα δεν. Κάτσε. Ο σνάιπερ το σκότωσε. Ποιος είναι όμως, εγώ σου λέω, τον είδα να κουβαλάει σνάιπερ. Κάτσε λίγο, ρε φίλε. Έχω μπερδευτεί τώρα πάρα πολύ. Θα ψήφιζα Φέρα, αλλά τώρα δεν ξέρω τι να ψηφίσω. Άμα τον πυροβόλησε ο σνάιπερ, εσύ πώς τον είδες με σνάιπερ? Εγώ. Τι κουβαλούσε σνάιπερ, το έβγαλε μπροστά μου. Αυτό το λέω, ρε μπρο. Πόλεψε και το ήθελα να γίνει αυτό. Εντάξει, λούστηκε, βγάλτε με, άντε. Αντίο Λεκούν. Αλεκούνη, τι play έκανες τώρα? Δεν το έχω με τα σνάιπερ, άστο. Απλά δεν το έχω. Δεν ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Βρωμάει πολύ άσχημα. Δεν ξέρω. Δεν θα πάει καλά αυτό. Δεν θα πάει καλά, ναι. Οκ, ρε. Τι να μην πάει καλά? Ποιος είναι, γιατί το ψήφισε 4 φορές ο δήμαρχος, ρε, είστε λίθοι, ρε. Δεν θα πάει καλά αυτό. Γιατί μπορεί να μην πάει καλά αυτό, δεν καταλαβαίνω. Ρε, φαίνεται ότι ήτανε. Κάνε πλάκα. Έχω μία ιδέα να το παίξω Arsonist για να ή να με πετάξουν ή να με σκοτώσει ο Σερίφης. Let's go! Δεν θα τελειώσω ποτέ αυτό το Δεν περίεργα, εντάξει. Να κάνω μια ερώτηση, ρε παιδιά. Μάικ, όταν πέρασε τώρα από την καυτέρα, δεν το είδες καθόλου το report? Δεν στο εμφάνισε? Τροπή αυτά που λένε. Οκ, κάτω από τον Ματέο με εμφάνισε ένα report. Το πτώμα δεν υπήρχε, ρε παιδιά. Απλώς με εμφάνισε. Αλλά μάλλον συνήθως ήταν πάνω στο πτώμα. Ποιος το κάλυψε? Ο Ματέο ήταν εκεί. ήταν εκεί σταματημένος και δεν κουνιόταν πάντως. Εγώ είχα μείνει πάνω σε αυτό. Απλώς περίμενα, πήγα μέχρι το admin, είδα και το mic που ήρθε και λέω εντάξει, για τώρα Η αλήθεια με παρακολουθούσε πάρα πολύ τέτοιο. Πολύ κάμερες. Εντάξει, κοίτα. Νομίζω φανερώθηκα, οπότε δεν έχει νόημα πλέον. Γεια σου, Ματέο. Όχι. Λοιπόν, θεωρία. Κι άμα είναι Τζέστερ. Ο Ματέο είναι ο Τζέστερ. Είπε νομίζω φανερώθηκα, δεν θα το κάνει ποτέ ο Ματέο. Ο Ματέο παίζει από την αλφα του Among Us. Ατραϊχάρνταρε με... Η λογική να Εγώ τον ήταν. ψήφισα. Λοιπόν, άκουσε λίγο, ο Χρυσάρας είπε ότι είχε μια περίεργη συνάντηση με την Μπού. Τον έκανε Φίλιππε, Μπού. αν ήμουν Τζέστερ θα έλεγα άλλη δικαιολογία και το ξέρεις. Αλήθεια σας λέω ότι κολούσα απίστευτα. Όποιος ήταν μαζί μου θα το έβλεπε. Η λογική να είναι ο Μάικ ο άλλος impostor και απλώς να πέρασε και να νόμιζε ότι Ματέο είναι αφουκού. Λες από τέρμα αριστερά να ξαπερνούσα πάνω από το πτώμα ενώ είδα εκεί πέρα. Λοιπόν, εγώ θα κάνω skip για αυτό το γύρο γιατί δεν έχω δει πολλά πράγματα. Πάντως ο Αντώνης δεν μιλάει και έχω μια θεωρία ότι παίζει ο Μάφιν να το κάνει επίτηδες για τον τρίπο Μάικ. Μόνο και μόνο για να τον βγάλει. Εννοώ να βγάλει τις υποψίες. Δεν ξέρω. Ωραία. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω, εγώ το Κάντε όλωσα skip. πάντως, δεν ξέρω. Κάντε skip και θα το βρούμε στο επόμενο πιστεύω. Γιατί ο Μπύρα. Πώς βρέθηκε, Ρε! Γιατί ψήφισα το Ματέο. Τον ψήφισαν Παιδιά, καρτάρας δεν το είπε. Μπράβο σας, είστε καλύτεροι όλοι σας!